Είναι σημαντική στιγμή για μένα, γιατί πιστώ σε αυτά που πιστεύω, επιλέγω μια παράταξη η οποία δεν είναι μόνο κατ' όνομα ανατρεπτική, αλλά θα αποδείξει στην πράξη ότι είναι και στην ουσία ανατρεπτική. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι επιλέγει κανείς με βάση την ιστορία του, μικρή ή μεγάλη, και κολλάω σε αυτό που είπατε πριν, ότι είμαι μικρός. Είμαι μικρός για τα ελληνικά πολιτικά δεδομένα. Στην Ευρώπη, οι άνθρωποι της ηλικίας μου κυβερνάνε τις χώρες. Εδώ στην Ελλάδα, δυστυχώς, η πολιτική έχει γίνει μια ενασχόληση, να το πω έτσι, η οποία ηλικιακά είτε πηγαίνει σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν καταβολές πολιτικές, οι οποίοι μπαίνουν από τα 20-25 χρόνια στην πολιτική, είτε την έχει μια γενιά η οποία δυστυχώς ή ευτυχώς πάλεψε, αγωνίστηκε, αλλά τελικά το ταμείο είναι αρνητικό. Μικρός λοιπόν για την Ελλάδα, μεγάλος για την Ευρώπη. Παρ' όλα αυτά κάνω ένα βήμα προκειμένου να πω ότι οι άνθρωποι της ηλικίας μου και οι μικρότεροι από μένα θα πρέπει επιτέλους να παίξουν ρόλο στα πολιτικά πράγματα. Πρέπει να πάρουν τις τύχες αυτού του τόπου στα χέρια τους. Κύριε Κόκκινε, ποιες είναι οι ανατροπές που πρέπει να γίνουν στην περιφέρεια? Κοιτάξτε, μέχρι σήμερα είδαμε ένα τρόπο διακυβέρνησης από την περιφέρεια ουσιαστικά συνδεδεμένο με την κεντρική κρατική εξουσία. Αυτό που βλέπαμε μέχρι σήμερα είναι ότι πέρα από τις φωνές ανεξαρτησίας, οι οποίες έμειναν κενό γράμμα, ουσιαστικά τελικά δεν έγινε τίποτα προκειμένου να φανεί η ανεξαρτησία αυτού του τόπου. Ενός τόπου που ξέρετε πάρα πολύ καλά, όλοι μας το βιώνουμε, τι συνεισφέρει στον κρατικό κορβανά, στον ελληνικό κρατικό προϋπολογισμό και τελικά διαχρονικά τι έχει πάρει από την κεντρική εξουσία. Αυτός ο τόπος είναι ρηγμένος. Και είναι ρηγμένος γιατί πέρα από ότι έχει ικανότατους ανθρώπους, έχει πάρα πολύ μεγάλα μυαλά, οι μεγάλοι τον ξεχνάνε. Τα κέντρα λήψης αποφάσεων μας έχουν έξω από όλες αυτές τις αποφάσεις, σαν να μην υπάρχουμε, και γι' αυτό τελικά κανείς πρέπει να αναρωτηθεί, είμαστε ευχαριστημένοι με τη σημερινή κατάσταση, είμαστε ευχαριστημένοι με τον τρόπο που ζούμε, είμαστε ευχαριστημένοι με την καθημερινότητά μας? Ποιος ο ρόλος της περιφέρειας τελικά σε όλα αυτά? Ξέρετε, κύριε Λοΐζο, ότι είχαν ακουστεί και ήταν ιδιαίτερα συγκινητικό, ναι, και διάφορες δημοσκοπήσεις που είχαν κυκλοφορήσει ότι οι φίλοι συμπατριώτες ήθελαν να ασχοληθώ με τα κοινά. Σαφέστατα, η πρώτη εκτίμηση ήταν και οι μετρήσεις που είχαν γίνει ήταν για το Δήμο της Ρόδου. Σύντομα διαπίστωσα. Σας έδειχναν ψηλά στο Δήμο της Ρόδου. Ναι, είναι αλήθεια. Ναι. Και μάλιστα, υπήρχε και δημοφιλία στο πρόσωπό σας. Έχετε πέρασει στις τάξεις της κοινωνίας της Ρόδου και σε όλα τα στρώματα. Αυτό είναι ιδιαίτερα δυνητικό. Και το συναντώ. Αυτό το συναντάς, το γνωρίζετε προφανώς, έτσι. Και είναι γνωστό. Και είναι πραγματικά από τη στιγμή που μέσα μου έχω καταλήξει στην επιλογή μου και από τη στιγμή που αρχίζω και κοινοποιώ την επιλογή μου στην κοινωνία, εξηγώντας και τους λόγους που επέλεξα την περιφέρεια, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ θετική η ανταπόκριση και είναι και συγκινητική ιδιαίτερα. Διότι ναι, πράγματι σε μια μικρή για τα ελληνικά πολιτικά δεδομένα ηλικία, ναι, παρά το γεγονός ότι οι πολιτικές καταβολές της οικογένειάς μου υπάρχουν και ευτυχώς, ενώ κάποτε έλεγα ότι ήθελα να αποδείξω ότι έχω την δική μου προσωπικότητα, έχω τη δική μου πορεία, αυτό διαπιστώνω τώρα. Είμαι πολύ συγκινημένος όταν μου λένε ότι είχα έναν ηθικό και επιτυχημένο πολιτικό πατέρα. Σήμερα όμως έχω το δικό μου όνομα, το δικό μου επίθετο και τη δική μου πορεία στα πολιτικά πράγματα του τόπου. Για ποιο λόγο λοιπόν επιλέξατε την περιφέρεια και όχι το Δήμο και για ποιο λόγο επιλέξατε και τον Μπενέτο και τον κύριο Σπύρο? Θα σας πω, ξέρετε και έχετε ζήσει από κοντά και έχετε παρακολουθήσει όλη την πορεία μου στο νοσοκομείο. 21 μήνες με την στήριξη των εργαζομένων του νοσοκομείου και τη στήριξη του Διοικητικού μου Συμβουλίου είχαμε πετύχει σοβαρότατα πράγματα όσον αφορά την ανάπτυξη αυτού του ιδρύματος και είχαμε πετύχει να αυξήσουμε τις ιατρικές πράξεις και να μειώσουμε τα κόστη. Αυτό μας έφερε πάρα πολύ ψηλά στην ανάπτυξη. Ναι. Είχαμε μια μεγάλη επιτυχία που ακόμα και στην περίφημη δίκη μου στη Βουλή των Ελλήνων την παραδέχθηκε και ο κατήγορος, ο δημόσιος τότε, ο κύριος Λοβέδος. Είπε λοιπόν ότι οικονομικά το νοσοκομείο ήταν άψογο.
Δεν ξέρω πού ακριβώς δεν ήταν άψογο, αλλά θα σας πω ξεκάθαρα ότι όλη αυτή η ιστορία ήταν γιατί ενώ είχαμε ζητήσει τότε 80 εργαζόμενους οι οποίοι φεύγανε προκειμένου να κρατήσουμε ανοιχτές και τις 4 αίθουσες χειρουργείου, ανοίγοντας ακόμα μία, είχαμε 3, να τις κάνουμε 4, mm-hmm. προκειμένου να οι άνθρωποι της αγοράς το ξέρουν να τζιράρουμε γενικότερα με τις εταιρείες και να μπορέσουμε πραγματικά να προλάβουμε την κρίση η οποία ερχόταν. Mm-hmm. Ενώ είχαν συμφωνήσει ο υπουργός, ενώ παρέστησαν εκεί όλοι οι εκπρόσωποι της τοπικής κοινωνίας, τελευταία στιγμή έκανε πίσω. Βρέθηκα λοιπόν και εγώ και οι υπόλοιποι ηκέτες, όπως οι ηκέτες ήμασταν σε όλη τη διάρκεια της θητείας μας, να παρακαλάμε για τα αυτονόητα. Όταν ο άλλος έρχεται και σου δίνει συγχαρητήρια για την πορεία σου, είναι αυτονόητο ότι τα ελάχιστα θα πρέπει να τα προσφέρει. Και ενώ είχαμε δώσει και το νομοθετικό πλαίσιο και όλα, ναι. μετά από 2,5 χρόνια πια που λείπω από το νοσοκομείο, οι 57 εργαζόμενοι που είχαν συμφωνήσει τελικά από τους 80 που ζητήσαμε δεν ήρθαν ποτέ. Ποτέ. Είχαμε λοιπόν ένα συγκεκριμένο διεκδικητικό πλαίσιο, το οποίο παρά το γεγονός ότι ήμουν διορισμένος, έδειχνε και τον τρόπο λειτουργίας μου, ότι δεν θα μπορούσα να λειτουργήσω παρά μόνο για το συμφέρον αυτού του τόπου. Κουράστηκα όμως να είμαι ηκέτης. Κουράστηκα να παρακαλώ για τα αυτονόητα. Όταν διαπίστωσα από τις επαφές που είχα στην Αθήνα ότι τελικά η πολιτική της ανάπτυξης ασκείται από την περιφέρεια, όταν διαπίστωσα ότι υπάρχει δυνατότητα απορρόφησης τεράστιων ποσών που ξεπερνάνε τα 200 εκατομμύρια ευρώ, κατάλαβα ότι αυτό που κάποια στιγμή κοινοποίησα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης σχετικά με το όραμά μου, έναν τόπο δηλαδή όπως εγώ το φαντάζομαι και τελικά η μεγάλη πλειοψηφία του λαού μας το φαντάζεται, μια Ρόδο που να αναδείξει τις ομορφιές της, ναι. Με τη μαρίνα της, με το εθνικό της θέατρο και μια ανάπτυξη σε όλα τα νησιά, από τα μικρονήσια μέχρι τα μεγάλα νησιά, με το μεγάλο νησιά της Δωδεκανήσου, με μια συγκοινωνία η οποία θα εξυπηρετεί και θα υπάρχει ούτως ώστε να συνδέει τα νησιά μεταξύ τους και να υπάρχει μια ανάπτυξη η οποία να είναι συνεχής, αυτό που κάποιοι λένε αηφόρος ανάπτυξη, mm-hmm. τα λέω σε απλά ελληνικά για να τα καταλαβαίνει ο κόσμος και να μην χρησιμοποιούμε δύσκολους όρους, κατάλαβα ότι μπορεί να γίνει με τα χρήματα της περιφέρειας.